Ένα σχόλιο για το παιχνίδι. Καταρχήν να πω ότι είχαμε ένα παιχνίδι πάρα πολύ αγχωτικό, με ένταση, αλλά από κακού θα ήταν να μην υπήρχαν σε ημιτελικό κυπέλλου έψη και ένταση και άγχος από εκεί και πέρα. Νομίζω ότι επικράτησε η καλύτερη ομάδα, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο. Έχουμε ευκαιρίες να τελειώσουμε το παιχνίδι και με τον Εγκουέμ πάρα πολύ μεγάλη φάση και με τον Δημήτρη Κιλιάρα σε ένα διάστημα που νομίζω ελέγχαμε 100% το παιχνίδι. Στο δεύτερο ημίχρονο είχαμε το σκορ. Σίγουρα παίζει ρόλο το πώς διαχειρίζεσαι ένα παιχνίδι, αλλά θεωρώ ότι κρατήσαμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα χωρίς ευκαιρίες. Καταγράφω μια ευκαιρία μόνο από μια κόντρα στον Καστελιανάκη στο τέλος του παιχνιδιού. Αυτό ήταν το κλειδί του παιχνιδιού. Το ξέραμε. Είμαστε πάρα πολύ καλά οργανωμένοι στο αμυντικό μας κομμάτι. Είχαμε τις φάσεις μας, μπορούσαμε να βάλουμε κι άλλο γκολ. Κρατάω την πρόκριση. Νομίζω ότι αυτά τα παιχνίδια δεν τα παίζεις για να τα παίζεις, τα παίζεις για να τα κερδίσεις. Και εμείς είχαμε αυτή τη λογική σήμερα. Και εδώ που φτάσαμε, πραγματικά εντάξει, θα είναι κρίμα να μην πω ότι παίζουμε πλέον για να το κατακτήσουμε. Όποιος είναι ο αντίπαλός μας, θα είναι να γίνει ένα όμορφο παιχνίδι, να διαχειριστούμε την κούραση και ο καλύτερος αστευθεί και ο πελούχος έψη για το 2021-2022.